Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα σύμπτωμα το οποίο το συναντάμε πάρα πολύ συχνά στα ψυχοθεραπευτήρια. Το σύμπτωμα αυτό είναι η οσφιαλγία. Έρχονται λοιπόν πολλοί άνθρωποι και λένε ότι πήγαν στον γιατρό και τους είπε ότι πάσχουν από οσφιαλγία. Πρέπει να γίνει ξεκάθαρο λοιπόν ότι η οσφιαλγία δεν είναι διάγνωση. Είναι ένα απλό σύμπτωμα. Είναι σαν να μας λέει κάποιος ότι πονάμε στη μέση μας. Ωραία, το ξέρουμε αυτό. Το θέμα είναι γιατί πονάμε. Κάθε περίπτωση οσφιαλγίας έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που κάνει τον ένα ασθενή να διαφέρει από τον άλλον. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι αυτό που μας χρειάζεται είναι η κατηγοριοποίηση στην οσφιαλγία και σε κάθε άλλη μυοσκελετική πάθηση. Λέγοντας κατηγοριοποίηση, εννοούμε τα διαφορετικά αίτια και μηχανισμούς που οδηγούν στο γνωστό σύμπτωμα που είναι η οσφιαλγία. Αυτά μπορεί να είναι διαφορετικά. Μπορεί να είναι ένα λεγόμενο ισχαιμικό αίτιο. Δηλαδή, όταν ο πόνος εμφανίζεται αργά τη νύχτα, κάποιες ώρες μετά από την ώρα που έχουμε ξαπλώσει ή νωρίς το πρωί. Μπορεί να είναι φλεγμονώδες το αίτιο. Ο μηχανισμός δηλαδή να σχετίζεται με κάποια φλεγμονή, όπου εκεί έχουμε συνεχή συμπτώματα μέχρι να υποχωρήσει αυτή η φλεγμονή. Μπορεί να έχουμε συμπτωματολογία που να σχετίζεται με κακό μυϊκό έλεγχο, όπου εκεί έχουμε κάποια άλλη έκφραση στα συμπτώματα και όλα αυτά είναι πόνος στη μέση. Κάποιες φορές ο πόνος αυτός μπορεί να φτάσει και στο πόδι, είτε μέχρι το γόνατο είτε μέχρι τα δάχτυλα. Τότε είναι η λεγόμενη ισχυαλγία. Και εκεί έχουμε διάφορα τεστ που πρέπει να κάνουμε και διάφορους τρόπους για να καταλάβουμε ποιοι μηχανισμοί εμπλέκονται στο σύμπτωμα αυτό. Το ερώτημα που τίθεται λοιπόν είναι πολλές φορές αν πρέπει κάποιος να μείνει στο κρεβάτι, αν πρέπει να κινείται και τι πρέπει να κάνει για να αντιμετωπίσει τουλάχιστον την οξεία φάση μιας οσφιαλγίας ή ισχυαλγίας. Οι οδηγίες συνοψίζονται στο εξής απλό. Μένουμε στο κρεβάτι όσο λιγότερο γίνεται, αλλά όσο περισσότερο χρειάζεται. Σε γενικές γραμμές πρέπει όμως να κινούμαστε. Η κίνηση πρέπει να είναι μέσα στον στόχο της καθημερινότητάς μας, έστω και αν αυτή είναι λίγης διάρκειας. Άρα λοιπόν, σαν βασική οδηγία που θα δώσουμε στον ασθενή, είναι ότι προσπάθησε να κινήσει όσο περισσότερο γίνεται μέσα στην ημέρα, έστω και λίγο, με διαλύματα και μάθε να ακούς το σώμα σου. Τι σου λέει, θέλει να ξαπλώσεις, πήγαινε ξάπλωσε. Θες να καθίσεις, πήγαινε κάθισε. Όσο μένεις μακριά από τον πόνο, κινείσαι με ασφάλεια. Υπάρχει και το ερώτημα που τίθεται πολλές φορές από τους ασθενείς και αφορά το στρώμα ή το μαξιλάρι. Σε γενικές γραμμές, ξέρουμε ότι ένα μαλακό στρώμα δεν βοηθάει πάρα πολύ. Πρέπει το στρώμα μας να μην χανόμαστε μέσα στο στρώμα που κοιμόμαστε. Πρέπει να μας υποστηρίζει και να ξεκουραζόμαστε στον ύπνο. Πολλές φορές λοιπόν μπορούμε να δώσουμε κάποιες οδηγίες, βασικές οδηγίες. Παράδειγμα, βάλε ένα μαξιλάρι ανάμεσα στα γόνατά σου, άμα γυρίσεις να ξαπλώσεις το πλάι. Δοκίμασε, αν είσαι ανάσκελα, να βάλεις κάποιο μαξιλάρι κάτω από τα γόνατά σου. Όμως, επειδή αυτές οι οδηγίες μπορεί να είναι δεσμευτικές και μπορεί κάποια στιγμή να βοηθήσουν, αλλά κάποια στιγμή άλλοι να μην βοηθάνε, πάντα λέμε στον ασθενή, σου λένε κάποιες βασικές ιδέες, αλλά φρόντισε με αυτό που θα κάνεις να είσαι μακριά από τον πόνο. Συνεπώς, δεν θα θέλαμε να δεσμεύουμε τους ανθρώπους με μόνο μία συγκεκριμένη οδηγία, παράδειγμα, ξάπλωσε ανάσκελα ή ξάπλωσε στο πλάι. Βρες την καλύτερη θέση. Βρες τη θέση που αναπαύεσαι, βρες τη θέση που μπορείς να κοιμηθείς και να χορτάσεις ύπνο και κράτησε αυτή τη θέση. Πρέπει να θυμάστε, αυτή η θέση μπορεί να αλλάζει μέσα στην ημέρα. Μπορεί να αλλάζει από μέρα σε μέρα. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αρκεί να μένουμε μακριά από τον πόνο. Πολλοί ασθενείς έρχονται και ρωτάνε, μου είπε ο γιατρός να πάρω φάρμακα. Τι να κάνω, να τα πάρω ή όχι. Εδώ θα πρέπει να υπάρχει συνεννόηση με τον γιατρό. Ο ασθενής λοιπόν πρέπει να είναι σε άμεση επικοινωνία με τον γιατρό του και θα πρέπει, εάν έχει κάποιο πρόβλημα με τη φαρμακευτική αγωγή, να το συζητήσει μαζί του και να μην κάνει επιλογές από μόνος του. Πολλές φορές επίσης, ο ασθενής έρχεται και μας ρωτάει αν θα πρέπει να κάνει επέμβαση ή δεν θα πρέπει να κάνει επέμβαση. Και πάλι η απόφαση του ναι ή του όχι δεν είναι κάτι που λέγεται πολύ εύκολα. Η Διεθνής Αρθρογραφία έχει αναφέρει ότι γίνονται επεμβάσεις περισσότερες από ό,τι χρειάζονται. Βέβαια, η απόφαση για το αν θα χρειαστεί κάποιος να κάνει επέμβαση δεν είναι απλή. Συνεπώς, υπάρχουν κάποια κριτήρια. Για να φτάσει κανείς να κάνει επέμβαση, θα πρέπει να έχει καταρχήν εξαντλήσει κάθε συντηρητική αγωγή, να έχει εξαντλήσει κάθε φαρμακευτική αγωγή που θα μπορούσε να του βοηθήσει, να έχει κάνει την κατάλληλη φυσικοθεραπεία και να έχει και κάποια άλλα χαρακτηριστικά πολύ συγκεκριμένα, τα οποία θα πρέπει να συνεκτιμηθούν για να αποφασιστεί η επέμβαση. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να συζητηθεί και με τον θεράποντα γιατρό. Πολλές φορές οι ασθενείς μας ρωτάνε, θα πονάω πάντα στη μέση? Όχι, δεν θα πονάς πάντα στη μέση. Τελειώνοντας αυτή η κρίση, δεν ξέρουμε πότε και αν θα έρθει η επόμενη κρίση. Το αν θα ξαναπονέσει κανείς σχετίζεται με πολλούς παράγοντες. Γενικά, επειδή ζούμε σε μια κοινωνία όπου η καθιστική ζωή κυριαρχεί και η έλλειψη άσκησης επίσης κυριαρχεί,
θεωρητικά υπάρχουν περισσότερες πιθανότητες στους ανθρώπους που κάνουν καθιστική ζωή να εμφανίσουν συμπτώματα οσφιαλγίας και όχι μόνο. Άρα λοιπόν, στην ερώτηση αν υπάρχει πρόληψη, ναι, υπάρχει πρόληψη, αλλά υπάρχει πρόληψη μέχρι ένα βαθμό. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι όποιος δεν γυμνάζεται θα πονάει πάντα, ούτε σημαίνει ότι όποιος γυμνάζεται δεν θα πονέσει ποτέ. Η χρυσή τομή είναι κανείς να αποφεύγει πράγματα που ξέρει ότι δεν μπορεί να κάνει. Άρα λοιπόν θα πρέπει να έχει προσαρμόσει τη ζωή του σε αυτά που μπορεί να κάνει. Θα πρέπει να μην κάνει απότομες αυξήσεις στις καταπονήσεις που ασκεί στο σώμα του. Και καλό θα είναι να έχουμε όλοι μας μια καλή επαφή με την άσκηση σωματική, ώστε να μπορούμε κατά το δυνατόν να είμαστε σε μια καλύτερη φόρμα. Η καλή σχέση με την άσκηση. Αποφυγή καθιστικής ζωής είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε το σώμα μας να έχει αυξημένες πιθανότητες να μην ξαναπονέσει. Καταρχήν, για να έχουμε σωστή θεραπεία, πρέπει να κάνουμε σωστή διάγνωση, σωστή αξιολόγηση. Άρα λοιπόν, ερχόμαστε στο κομμάτι που λέγεται κατηγοριοποίηση. Ανάλογα λοιπόν με το αίτιο του προβλήματος, με το αίτιο και το μηχανισμό δηλαδή που οδήγησε στην οσφιαλγία, υπάρχουν τεχνικές που χρησιμοποιούμε για να κινήσουμε κάποιες αρθρώσεις, υπάρχουν τεχνικές που χρησιμοποιούμε για να αποσυμπιέσουμε τη σπονδυλική στήλη, υπάρχουν τεχνικές που χρησιμοποιούμε για να κινήσουμε τον νευρικό ιστό ή να κινήσουμε τη σπονδυλική στήλη σε σχέση με τον νευρικό ιστό. Το πιο σημαντικό από όλα να ξέρουμε είναι ότι η φυσικοθεραπεία για την οσφιαλγία πρέπει να μην είναι παθητική, πρέπει ο ασθενής να συμμετέχει ενεργητικά από την πρώτη κιόλας μέρα, είτε με ασκήσεις είτε με τις τεχνικές που θα κάνουμε. Πρέπει να δίνουμε στον ασθενή μας να κάνει στο σπίτι κάποιες ασκήσεις και να τον επανελέγχουμε. Την ίδια μέρα της θεραπείας και μετά από κάθε τεχνική που επιλέγουμε να κάνουμε, πρέπει να κάνουμε επαναξιολόγηση του αποτελέσματος της τεχνικής με σκοπό να δούμε αν ο ασθενής βοηθήθηκε από αυτό που κάναμε. Έτσι λοιπόν μπορούμε να επιβεβαιώσουμε την υπόθεση που κάναμε στη διάγνωση για το πρόβλημα του ασθενή μας. Η θεραπεία της οσφιαλγίας περιλαμβάνει όμως και ασκήσεις. Πολλές από αυτές τις ασκήσεις αφορούν μυϊκό έλεγχο, δηλαδή εκπαίδευση κάποιων μυών, ώστε να διαχειρίζονται καλύτερα τα φορτία στη σπονδυλική στήλη, εκπαίδευση του ασθενή, ώστε να αντιληφθεί καλύτερα το σώμα του και πώς αυτό λειτουργεί και σταδιακά να χτίσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα είναι προσαρμοσμένο στις ιδιαίτερες ανάγκες που έχει ο κάθε ασθενής με οσφιαλγία. Πρέπει να τονίσω ότι πολλές φορές βλέπουμε ασθενείς να κυκλοφορούν με φυλάδια, με φωτογραφίες, με φωτοτυπίες από ασκήσεις που τα βρήκαν σε περιοδικά, σε ιατρεία, σε φυσικοθεραπευτήρια κτλ. Και είναι σαν τις δίαιτες, που μία δίαιτα που έκανε κάποιος την κάνει όλη η οικογένεια. Είναι λάθος αυτό. Ο κάθε ασθενής είπαμε ότι έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Άρα λοιπόν το πρόγραμμα των ασκήσεων στην αποκατάσταση θα πρέπει να είναι προσαρμοσμένο στα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και στην κλινική εικόνα που έχει ο ίδιος ο ασθενής. Είναι κακή ιδέα να αντιγράφουμε χωρίς να έχουμε πάρει συγκεκριμένες οδηγίες το πρόγραμμα το οποίο έχει κάνει κάποιος φίλος μας ή το οποίο είδαμε κάπου αλλού να υπάρχει στο ίντερνετ ή οπουδήποτε αλλού.